2α. Ναι. Δεν παίζει ραπ εδώ. Οκ, βλάκα. Το κάνεις μόνο εσύ. Με μια πρωτότυπη ατάκα. Σε κάνω να χορεύεις όπως θέλω. Μπουρδέλο. Κατάλαβες, σου βγάζω και σου σκίζω το καπέλο. Θέλω να ακούσω τα περίφημα σου flows που καφιέσαι για αυτά. Παρόλα αυτά δεν παίζουν άσχετε. Απλά δεν έχεις ιδέα. Κάτσε εκεί που είσαι φυτό. Τι φυτό? Ορχιδέα. Ακού το, θα είναι ωραία. Όπως και σ' άλλους κολλώ και σε σένα βαρέα. Την είδατε μοιραία. Σε θυμάμαι πριν πολύ καιρό να πιάνεις το μικρόφωνο. Εξέλιξη 0. Το ίδιο σκατό 5χρονο, το χώσιμο σου άχρονο, το προφίλ σου άχρωμο. Θες καριέρα? Ρε νιώσε, δεν μπορείς να χώσεις τίποτα. Είσαι σκατόμυαλος, πάνε πέρα. Πριν φύγεις όμως, μάθε πως για σένα θα αποκαλούμε τρόμος. Μάθαν και οι ανίδεοι τα flows. Δεν τα πιάσανε ποτέ, γι' αυτό τα παίζουν blows. Επισήμως δίνω shows, σαν είσαι ο αμαρτωλός. 2α και σκασμός. Και σκασμός. Μάθαν και οι ανίδεοι τα flows. Δεν τα πιάσανε ποτέ, γι' αυτό θα παίζουν blows. Επισήμως δίνω shows, σαν είσαι ο αμαρτωλός. 2α και σκασμός. Και σκασμός. Πες και λες και δεν σκεφτές και στρες σε πιάνει όταν ακούτε λέτε πομπες, τόπες, οι κότες, οι ρόμπες, οι φλόπες. Είναι φυσικές ήττες χωρίς καθόλου τόπες. Νότες τύχη και χι τύχη λίγη. Αρκετή το κρούς σου φύγει, θα το κάνουμε να φύγει. Δείξτε προσοχή, έχω αντοχή κάθε εποχή. Αμαρτωλή λίγο πολύ πάρα πολύ. Από τη δύση του ηλίου έως την Ανατολή. Παίρνουν βόλτες, συνωμότες, λυρικοί και αμαρτωλοί. Μέσα στην πόλη αυτή με το μωρί. Μιλάς πολύ ανθρωπάκι χωρίς να σου δοθεί ο λόγος. Μήπως θες να γίνω προσωπικός σου προκτολόγος? Θα σου επιτεθώ με συνωμότες που είναι λόγος. Όταν περπατώ στο δρόμο το στόμα σας μόκος. Καλύτερα από σας τα ράπαρες στο θέμοτόκος. Μάθαν και οι ανίδεοι τα flows. Δεν τα πιάσανε ποτέ, γι' αυτό θα πέσουν blows. Επισήμως δίνω shows, αν είσαι ο αμαρτωλός. 2α και σκασμός. Και σκασμός. Μάθαν και οι ανίδεοι τα flows. Δεν τα πιάσανε ποτέ, γι' αυτό θα πέσουν blows. Επιστήμος δίνω shows, αν είσαι ο αμαρτωλός. 2α και σκασμός. Και σκασμός.